Ξεκινώντας το e-press, η πρώτη οθόνη που εμφανίζεται ζητάει να καθορίσουμε αν η παρουσίασή μας είναι καινούρια παρουσίαση, καινή παρουσίαση. Εάν στηρίζεται σε κάποιο πρότυπο, δηλαδή να πάρουμε κάποια άλλη υπάρχουσα παρουσίαση και επάνω σε αυτή να την τροποποιήσουμε, όχι να διατηρήσουμε τα δικά της περιεχόμενα, αλλά να τροποποιηθεί, ή να ανοίξουμε παρουσίαση που ήδη την έχουμε ξεκινήσει παλιότερα, προκειμένου να συνεχίσουμε να εργαζόμαστε εκεί. Επιλέγουμε την καινή παρουσίαση την πρώτη φορά φυσικά, τις άλλες θα επιλέξουμε άνοιγμα υπάρχουσας παρουσίασης και πατάμε το επόμενο. Ζητάει να εισάγουμε κάποιο φόντο. Μπορούμε αυτή τη στιγμή να μην εισάγουμε κανένα και να το αφήσουμε το λευκό φόντο. Πάμε στο επόμενο βήμα. Και πάλι εδώ μπορούμε να εισάγουμε κάποια εφέ εναλλαγή διαφανειών, ταχύτητες και ούτω καθεξής άλλα χαρακτηριστικά. Εφόσον δεν θέλουμε να το κάνουμε αυτό τώρα, αλλά να το κάνουμε αργότερα, πατάμε απλά το δημιουργία. Αν όλα πήγανε καλά, το Impress έχει ξεκινήσει. Εμφανίζονται αριστερά η πρώτη διαφάνεια, μικρογραφία της πρώτης διαφάνειας. Στην κεντρική μας οθόνη βλέπουμε την ίδια τη διαφάνεια, ενώ δεξιά έχουμε μια γραμμή εργαλείων που μας βοηθάει να κάνουμε διάφορες εργασίες. Πρώτο μας μέλημα να κάνουμε η πρώτη μας διαφάνεια. Η παρουσίαση που θα κάνουμε σαν επίδειξη έχει να κάνει με τα μέσα μαζικής μεταφοράς. Η πρώτη και η τελευταία διαφάνεια πάντοτε σε μια παρουσίαση είναι οι ίδιες και φροντίζουμε να είναι η μόνη πληροφορία που παρέχουν είναι να δείξουν το ονοματεπώνυμο αυτού που κάνει την παρουσίαση και το θέμα της παρουσίασης. Προβάλλεται πριν ακόμα ξεκινήσουμε εμείς ουσιαστικά να μιλάμε. Άρα λοιπόν επιλέγουμε ένα τέτοιο μοτίβο που να έχει μόνο δύο κείμενα, μπορούμε να βάλουμε και αυτό, ακόμα καλύτερο. Κάνουμε κλικ για να εισάγουμε τίτλο, γυρίζουμε στα ελληνικά και πληκτρολογούμε λοιπόν πρώτα απ' όλα το μέσα μαζικής μεταφοράς. Κάθε λέξη φροντίζουμε να είναι γραμμένη το πρώτο γράμμα με κεφαλαίο, να είναι κεφαλαίο, το πρώτο γράμμα κάθε λέξης. Αυτό ο τρόπος γραφής ονομάζεται camel writing. Αυτό ακολουθούμε. Πατάμε Enter και από κάτω, δύο γραμμές καλύτερα, γράφουμε το ονοματεπώνυμό μας. Προσοχή, όχι το επωνυματόνυμο, πρώτα το επώνυμο και μετά το όνομα. Δεν υπάρχει επωνυματόνυμο όνομα, υπάρχει ονοματεπώνυμο. Έτσι λοιπόν, εγώ θα εισάγω το δικό μου. Το επόμενο βήμα να εισάγω νέα διαφάνεια. Πηγαίνω στο μενού εισαγωγή, διαφάνεια. Παρατηρώ στη μικρογραφία υπάρχει διαφάνεια 2. Διαλέγω στη διάταξη τη διαφάνεια που θέλω. Η δεύτερη μου διαφάνεια θα αναφέρει μόνο τα περιεχόμενα σχετικά με το ποια είναι αυτά τα μέσα μαζικής μεταφοράς. Επιλέγω λοιπόν στην επικεφαλίδα και ξαναγράφω την ίδια επικεφαλίδα. Μέσα μαζικής μεταφοράς. Και φυσικά στο κάτω μέρος, σαν περιεχόμενα, θα αναφέρω ποια είναι αυτά. Παράδειγμα, αεροπλάνο, πλοίο, τρένο, λεωφορείο. Το επόμενο μου βήμα να δημιουργήσω, έχω κάνει λοιπόν τη διαφάνεια τη 2. Παρατηρώ όμως τώρα στη διάταξη ότι η διαφάνεια έχει ένα μεγάλο λευκό κενό χώρο στο δεξί μέρος, ενώ αριστερά είναι όλα κάπως συμπτυγμένα, είναι μαζί. Για τον λόγο αυτό μπορώ να κάνω κάποιες αλλαγές. Εάν κάνω ένα κλικ στο κείμενό μου, παρατηρώ ότι εμφανίζεται ένα πλαίσιο γύρω-γύρω. Είναι τα όρια από το πλαίσιο κειμένου που ουσιαστικά είχε εισαχθεί από μόνο του. Κάνοντας ένα δεύτερο κλικ απάνω στο πλαίσιο κειμένου, εμφανίζονται ξαφνικά και τα σημεία αγκύλωσης. Τα σημεία που μπορώ, εάν τοποθετήσω το ποντίκι μου από πάνω, μπορώ σέρνοντάς το δεξιά ή αριστερά, να αλλάξω το μέγεθος αυτού του πλαισίου. Αντίστοιχα, στο κάτω μέρος αυξάνει ή μειώνεται το ύψος του πλαισίου, ενώ στη διαγώνιό του μειώνονται συγχρόνως και το ύψος και το πλάτος του πλαισίου. Εάν θέλω να το μετακινήσω, θα πρέπει να βρίσκομαι σε οποιοδήποτε άλλο σημείο, όχι όμως επάνω από τις βούλες. Τώρα μπορώ απλά να το μετακινήσω το πλαίσιό μου ολόκληρο, όχι να το αλλάξω όμως το μέγεθος. Εάν θα πρέπει να φροντίσω, σε καμία περίπτωση πρέπει να προσέξω να μην υπερβώ τα όρια της διαφάνειας. Σε κάποιες εκδόσεις του Impress αυτό δημιουργούσε προβλήματα στη διάρκεια της παρουσίασης. Απλά δεν θα εμφανιστεί λοιπόν κάτι άλλο παρά μόνο την τελευταία στιγμή κάποιο πρόβλημα εάν παρουσιαστεί. Γι' αυτό φροντίζουμε να μην βγάλουμε το πλαίσιο, ακόμα και αν είναι λευκό, έξω από τα όρια της παρουσίασης. Μπορούμε λοιπόν τώρα, χειριζόμενοι το πλαίσιο, να το μετατοπίσουμε λίγο προς το κέντρο. Οπότε τώρα είναι κάπως καλύτερα όσον αφορά τον άξονα Χ. Είναι κάπως πιο κεντρικά. Παρ' όλα αυτά όμως είναι και πάλι συμπτυγμένα στο επάνω μέρος της οθόνης. Μπορούμε να αραιώσουμε τις παραγράφους αυτές. Επιλέγουμε τις παραγράφους και μία παράγραφο για να την επιλέξω, αρκεί να έχω έστω και ένα γράμμα πιασμένο από την παράγραφο αυτή. Είναι 4 παράγραφοι. Εγώ έχω πιάσει μερικά γράμματα από την πρώτη και από την τελευταία. Άρα έχουν επιλογή ολόκληρη και οι 4 παράγραφοι ολόκληρες. Πηγαίνω στο μενού μορφή παράγραφος και από εδώ τώρα μπορώ να επιλέξω παράδειγμα να αλλάξω το διάστοιχο. Το διάστοιχο έχει να κάνει με το πόσες γραμμές πιάνει χώρο μια τυπική γραμμή κειμένου.
Εάν επιλέξω λόγου χάρη διάστοιχο 1,5, σημαίνει ότι κάθε γραμμή που εμείς πληκτρολογούμε θα πιάνει χώρο 1,5 γραμμής κειμένου. Πατώντας το OK, παρατηρούμε ότι έχει αραιώσει, όχι όμως και τόσο όσο θα θέλαμε. Μπορούμε λοιπόν να συνεχίσουμε τον πειραματισμό μας και να αυξήσουμε το διάστοιχο περισσότερο, παράδειγμα να γίνει διπλό. Παρατηρούμε ότι τα αποτελέσματα τώρα είναι κάπως καλύτερα σίγουρα. Αν θέλαμε εναλλακτικά, αν κάτι θέλουμε να το αναιρέσουμε, μπορούμε να πατήσουμε το βελάκι αυτό, γίνεται ανέρεση της τελευταίας επεξεργασίας. Μπορούμε εναλλακτικά να το κάνουμε όμως αυτό και με έναν άλλο τρόπο, να πάμε στο μενού μορφή παράγραφος και να διαλέξουμε την απόσταση που βρίσκεται κάτω από την κάθε μία από αυτές τις παραγράφους, να αφήνει χώρο, όχι μισό εκατοστό που αφήνει ήδη από μόνο του, αλλά να το αυξήσουμε. Παράδειγμα, να γίνει 1,6. Okay. Βλέπουμε και τώρα ότι έχουμε ένα άλλο αποτέλεσμα. Έχουμε εισάγει λοιπόν τη δεύτερη μας διαφάνεια, ας την αφήσουμε έτσι. Θα μπορούσαμε να κάνουμε και άλλες τροποποιήσεις, αλλά ας μην χάσουμε περισσότερο χρόνο δείχνοντας αυτό. Πάμε στο επόμενο να εισάγουμε μια καινούργια διαφάνεια. Η επόμενη μας διαφάνεια θα πρέπει να μιλάει για το αεροπλάνο. Μετά θα πρέπει, αφού τελειώσουμε με το αεροπλάνο, να ασχοληθούμε με το πλοίο, μετά με το τρένο, τελευταία με το λεωφορείο. Η τελευταία διαφάνεια από όλες όμως θα πρέπει να ξαναδείξει την πρώτη μας διαφάνεια. Για να γίνει αυτό την επιλέγουμε την πρώτη, αντιγραφή, στις μικρογραφίες και πάμε στο δεξί μέρος και κάνουμε επικόλληση. Έτσι λοιπόν θα εμφανιστεί η τελευταία μας διαφάνεια. Άμα δεν την έχει τοποθετήσει σωστά, μπορούμε απλά να τη μετακινήσουμε πηγαίνοντάς την όπου εμείς κρίνουμε, όπου εμείς θέλουμε. Τώρα εδώ μετακινήθηκε κατά λάθος και αυτή, νομίζω το επαναφέραμε. Έτσι λοιπόν η πρώτη και η τελευταία διαφάνεια είναι ίδιες, ενώ η δεύτερη είναι τα περιεχόμενα. Πάμε τώρα στην τρίτη διαφάνεια που μόλις πριν από λίγο εισάγαμε. Η διαφάνεια αυτή θα μιλάει για το αεροπλάνο. Προτιμούμε συνήθως ένα τέτοιο μοτίβο που υπάρχει μία εικόνα και κάποιο μικρό σύντομο κείμενο με βουλίτσες, με τελίτσες, στην άκρη του, δεξιά ή αριστερά. Στο επάνω μέρος φυσικά είναι και πάλι ο ίδιος τίτλος, μέσα μαζικής μεταφοράς. Υπότιτλος που υπάρχει αυτή τη στιγμή και μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε είναι αεροπλάνο. Ο υπότιτλος δεν μπορεί να έχει το ίδιο μέγεθος γραμματοσυράς, 44 όπως είναι και ο τίτλος. Μπορούμε λοιπόν εμείς να επιλέξουμε τον υπότιτλο κάνοντας διπλό κλικ επάνω στη λέξη ή εναλλακτικά έτσι όπως επιλέγαμε και πριν, και είτε να το αλλάξουμε από αυτό το σημείο σύντομο μενού ή να πάμε στο μενού μορφή χαρακτήρες και από εκεί να επιλέξουμε τόσο τη γραμματοσυρά και αν θέλουμε να αλλάξουμε και την ίδια τη γραμματοσυρά. Ένα καλό μέγεθος νομίζω είναι το 36. Είναι υπότιτλος, έχει λίγο μικρότερα γράμματα αλλά δεν είναι και τόσο μικρά. Στη συνέχεια θα πρέπει να εισάγουμε κάποιο σύντομο κείμενο. Έτσι λοιπόν μπορούμε να γράψουμε κάποια χαρακτηριστικά που έχει ένα αεροπλάνο. Παράδειγμα, υψηλή ταχύτητα, μεγάλη ασφάλεια, μπορούμε να βάλουμε περιορισμένη άνεση, δεν θεωρείται τόσο άνετο το αεροπλάνο, σε ένα κάθισμα είμαστε. Οπα, εδώ πέρα μας ξέφυγε. Και υψηλό κόστος. Σε γενικές γραμμές το αεροπλάνο θεωρείται το ακριβότερο ίσως μεταφορικό μέσο.